Έχει παρέμβει ο εισαγγελέας, θα ασκηθεί ποινική δίωξη. Η δίωξη θα είναι βαριά. Το καταλαβαίνουμε όλοι. Δεν πρόκειται ούτε για βαριά μέλη ούτε για τίποτα. Πρόκειται για ανθρωποκτονία από πρόθεση. Όταν σπρώχνεις έναν άνθρωπο και το καράβι έχει ξεκινήσει και τον σπρώχνεις στη θάλασσα, δεν θέλει πολλή κουβέντα και πολλή συζήτηση. Ότι καταλαβαίνεις ότι θα τον σκοτώσεις. Αυτό πολύ σωστά. Από επαγγελματίες, γιατί μιλάμε για επαγγελματίες. Είναι μη αναμενόμενο. Που διαχειρίζονται κόσμο είναι κτηνοδία. Βέβαια. Για την κτηνοδία δεν μπορεί κανείς να πει τίποτα. Τι να πει, ένας άνθρωπος 36 χρόνων να χάσει τη ζωή του για αυτό το πράγμα. Έτσι, τόσο άδικα, τόσο ξαφνικά. Βέβαια. Έκανε το λάθος και μπήκε στο καράβι την ώρα που ξεκινούσε. Ας τον σπρώχναν μέσα. Ας τον πλακώναν στις κλωτσές. Ας τον παραδίδανε στο λιμεναρχείο. Ας του βάζαν πρόστιμο. Ας του ασκούσαν δίωξη στον εισαγγελέα. Όλα εκτός από τον οντροσπρώχνη. Όχι να τον σκοτώσεις τον άνθρωπο. Όχι, βέβαια. Ας τον πλακώναν στις κλωτσές. Στη ζωή μου, 35 χρόνια, δεν έχω θίξει άνθρωπο.